1-2, 1-2, 1-2. Εκφώνηση δεύτερη. Ακούστηκε. 3. 1-2-3. 1-2-3, 1-2. 1-2-3, 1-2, 1-3. 1-3-3-2-2-2. 1-3-2-2-2-2-2. 1-1. Πάμε. 1-2. Τι έγινε, ρε, έκλεισε. 1-2. 1-2. Κάτσε γιατί έχασα το ακουστικό μου, να το. Ησυχία. Εκφώνηση δεύτερη. Ο Μόρισον πιθανώς το έγραψε για να το... Ο Τζον Ντένσμορ πιστεύει ότι το τραγούδι αποτελεί εκδήλωση της ευαισθησίας του Μόρισον. Το θυμάσαι ότι εκεί κάναμε λάθος. Κουβάκι. Οι Doors πέρασαν αρκετές εβδομάδες στα στούντιο Sunset στο Λος Άντζελες, ηχογραφώντας το δεύτερο άλμπουμ τους. Τι το θέλει το τους εκεί. Οι στίχοι γράφτηκαν από τον κιθαρίστα του συγκροτήματος Robbie Krieger και μιλάνε για έναν στρατιώτη ή ναύτη και την τελευταία μέρα με την κοπέλα του πριν αναχωρήσει για τον πόλεμο του Βιετνάμ. Ναυτάκια ζουμπουρλούδικα. Αυτή είναι η τρίτη εκφώνηση. Πάμε πάλι. Στο άλμπουμ Waiting... Εκφώνηση 8η. Αυτό έγινε και στο ποίημα The Severed Garden, το οποίο ντύθηκε με τη μουσική του Τομάσο Αλμπιμόνι. Γάμω τα ιταλικά σου. Αυτό έγινε και στο ποίημα The Severed Garden, το οποίο ντύθηκε με τη μουσική του Τομάσο Αλμπινόνι. Adagio in G. Ησυχία. Με την Ιταλία σας. Ήθελα να πω G-string. Το τραγούδι Riders το έχει 2 φορές. Εκφώνηση ένατη. Αλλά μέσα από τις ζωντανές εμφανίσεις του συγκροτήματος στο Los Angeles Whiskey A Go Go έφτασε... Παναγιά μου. Αχ, ρε πούστη μου. Whisky a go go. Πάμε. Ο Τζιμ Μόρισον έγραψε το τραγούδι. Μαλάκα, το μάτι μου πάει στο go go. Έλα, άντε να τελειώνουμε. Εκφώνηση 10η. Ο Τζιμ Μόρισον έγραψε το τραγούδι The End για το χωρισμό του από τη φίλη. Μαλάκα, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να σας βλέπω γιατί μου έρθει. Ωχ, Παναγία. Εκφώνηση 10η. Πιστεύω ότι είναι αρκετά περίπλοκο και συμπαντικό. Συμπαντικό, τι είναι αυτό, ρε?